Έλληνες κλασικοί έχουν πολλές κοινές ρίζες με τις απόψεις του Κομφούκιου. Οι δύο λαοί, οι δύο αυτοί πολιτισμοί της Κίνας και της Ελλάδας ουσιαστικά έχουν κοινά χαρακτηριστικά όταν μιλάνε για την αγάπη, για την ειρήνη, για τη συμφιλίωση, για τη γνώση και την επιστήμη, καθώς και για την έρευνα σε πολλά πεδία. Δείγμα μεταξύ της φιλίας των δύο λαών και της προσπάθειας που γίνεται όλα αυτά τα χρόνια οι δύο λαοί να έρθουν ακόμη πιο κοντά, οι δύο νεότερες γενιές να έρθουν πιο κοντά, το μέλλον της Ελλάδας και της Κίνας να έρθει και να γνωριστούν. Ni hao, Beijing. Ni hao, Beijing. Βρισκόμαστε στο σημείο, στη βόρεια πλευρά, κάτω από την Ακρόπολη. Εδώ που ξεκίνησε ο δυτικός πολιτισμός με την ερμηνεία και τις πολιτιστικές αξίες όλων αυτών των μεγάλων οραμάτων και των μεγάλων αναζητήσεων του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Είναι πολύ σημαντικό γιατί ο Παρθενώνας, η αρχαία ελληνική τέχνη, η αρχαία ελληνική αρχιτεκτονική, τα μηνύματα που απορρέουν από το δημόσιο λόγο, το δημόσιο διάλογο, την ερμηνεία της ανθρώπινης φύσης, τη συμμετοχή του κόσμου, των πολιτών στη διοίκηση, στα κοινά, της ερμηνείας και της άποψης της φιλοσοφίας, το να αποδώσω και να καταλάβει ο απλός πολίτης την αλήθεια και να ερμηνεύσει τον τότε κόσμο, ουσιαστικά γεννιούνται στην κλασική Ελλάδα, στον κλασικό αιώνα, στο χρυσό αιώνα του Περικλή. 无论是东方和西方都有一个概念叫壮游。对于西方的年轻人来说，在人生中一定有一次要去希腊、要去意大利的壮游。他们为什么要去呢？其实就是去寻找他们文明最根系的力量，而希腊无疑是提供这种根系力量最集会的一个国家。希腊的文明体系其实是今天我们能感知到的东西方互应中最具经典的可具交流的部分。Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για έναν Ευρωπαίο πολίτη να αντιλαμβάνεται και να μπορεί να γνωρίζει και να βρίσκει τις κοινές ρίζες που έχει με τους υπόλοιπους πολιτισμούς. Και όπως ήδη σας έχω πει, ο ελληνικός πολιτισμός έχει ιδιαίτερη σχέση και κοινές απόψεις με τον κινέζικο πολιτισμό. 如果说从那个轴心的时代我们去思考，从苏格拉底、柏拉图、亚里士多德，在东方我们当然会思考孔子，会思考老子。那么在这样的文明的碰撞中，其实是人类对于世界最根系上的一次思考。他们思考的问题其实是相似的，但是表述的方式又不同。Από τη μία πλευρά η άποψη και ο θεμελιωτής του ανατολικού πολιτισμού, ο Κομφούκιος, μπορεί άνετα να συνομιλεί συνεχώς και διαρκώς με τους Έλληνες κλασικούς φιλοσόφους. Και με τον Αριστοτέλη και με τον Πλάτωνα και με τον Ευρυπίδη και με τον Αριστοφάνη. Μπορούμε συνεχώς να αναπτύσσουμε αυτό το διάλογο. Σε αυτή τη λογική λοιπόν θέλαμε να βρούμε έναν τρόπο και να δημιουργήσουμε έναν θεσμό για έναν διαρκή διάλογο μεταξύ των απόψεων του Κομφούκιου με τους Έλληνες κλασικούς.而希腊给我们提供的精神性以及视觉的滋养，其实对于
今天我们如果说像我是做视觉艺术研究的来说，还是如此的丰富。我记得我在希腊看过一个展览叫和谐。在我们做视觉艺术研究的人来说，我们在希腊我会看到很多展览会直面关于和谐与美的问题，这就是基本的人类与世界相融的时候所呈现出的最本质的问题。Οι δύο λαοί, οι δύο αυτοί πολιτισμοί της Κίνας και της Ελλάδας ουσιαστικά έχουν κοινά χαρακτηριστικά όταν μιλάνε για την αγάπη, για την ειρήνη, για τη συμφιλίωση, για τη γνώση και την επιστήμη, καθώς και για την έρευνα σε πολλά πεδία. Οι Έλληνες κλασικοί έχουν πολλές κοινές ρίζες με τις απόψεις του Κομφούκιου. Ή καλύτερα, ο Κομφούκιος έχει πολύ κοινές ρίζες με τους Έλληνες φιλοσόφους, αυτούς που διαμόρφωσαν τον ελληνικό πολιτισμό. Θεωρώ λοιπόν ότι ο ελληνικός πολιτισμός δεν ήταν μόνο ο αριστοτελικός ορθός λόγος. Η άποψη των Ελλήνων ήταν ακριβώς η μεταφορά των εμπειριών που είχαν κατά τη διάρκεια της ιστορίας τους και να δημιουργούν μέσα από αυτή την εμπειρία ένα αξιακό περιεχόμενο. Το ίδιο έκανε και ο Κομφούκιος. Και ο Κομφούκιος μελετούσε και πρότεινε πράγματα μέσα από την εμπειρία που είχε διαβάζοντας την ιστορία της εξέλιξης του κινέζικου λαού. Αυτό νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα. 2019年啊，北京画院将齐白石的作品带到了希腊，那么那一次的展览的名字叫《此中真味》，其实就希望借由齐白石的艺术创作来探讨艺术乃至文化之中那些共通的部分。我们特别强调了在艺术中真的价值。那么希腊文化中对于真的认知跟东方的艺术的真到底有什么异同？其实这是我们当时探讨的一个哲学问题。那么齐白石说自己画的画叫似与不似之间，那么他画的就是他意象中的，或者说他内心对于真的认识。而中国对于真这件事的认知里面更强调的是一种固有世界的主观表达啊。如果说的通俗一点，就是中国人其实不会画那些浮光掠影。其实在中国画中大家可能注意到基本不画影子，为什么？因为中国人想画的是我心中对于世界的主观的恒定的认识。所以中国的山水画很多西方人看起来说，哎，怎么你们这1000年变化不大？其实在我们心中那个变化是在一个对于永恒已经有固有认知之后的变化。Σίγουρα ναι, μετά την δημιουργία αυτής της πολιτιστικής δραστηριότητας, της έκθεσης για το GBC, ουσιαστικά δημιουργήθηκε η βάση για μια περαιτέρω συνεργασία μεταξύ των νέων της Ελλάδας και της Κίνας, εφόσον και στο Πανεπιστήμιο Αθηνών φιλοξενούμε περίπου 37 προγράμματα ελληνοκινεζικής φιλίας, πανεπιστημιακής γνώσης και μόρφωσης, δείγμα μεταξύ της φιλίας των δύο λαών και της προσπάθειας που γίνεται όλα αυτά τα χρόνια οι δύο λαοί να έρθουν ακόμη πιο κοντά, οι νεότερες γενιές να έρθουν πιο κοντά, το μέλλον της Ελλάδας και της Κίνας να έρθει και να γνωριστούν. 我记得习近平主席在2019年到希腊访问的时候，我们的齐白石展正好也在那里展出，那是我第一次了解文明互鉴这4个字的意义。而希腊和中国和这4个字进行对应的时候是如此的恰切。所谓的互鉴就是相互的交流，而鉴在中国的意思是镜子，其实是互相照射、互相理解，而在观看对方的同时能找到自我的一个方式。所以在与希腊这些年的交往之中，我们的感觉是没有任何的隔阂，我们好像2个古老的民族可以在自己的历史和现实中找到太多可以互鉴、互融、激发的那个部分。因此在整个的工作过程中，我们后来在希腊还建了我们齐白石的一个中心。未来几年我们还有很多的计划，希望让这样的一个文明互鉴能建构起更让我们能产生共鸣的那些活动，能
让两个国家、两个古老民族的文化能得以共同的发展。